Σε επέκταση της περίοδου υποβολής των φορολογικών δηλώσεων φυσικών προσώπων, αναμένεται να προχωρήσει ο έφορος φορολογίας μέσω τροποποίησης των σχετικών νομοθεσιών. Θέλουμε να τροποποιήσουμε αυτή την ημερομηνία και να την πάρουμε από 31 Εβδόμου, όπως πέρσι, βασικά, να την πάρουμε μέχρι ή τέλος του Σεπτέμβρη ή τέλος του Οκτώβρη. Για να δοθεί η δυνατότητα, επειδή είναι και η πρώτη φορά που υποβάλλεται με ηλεκτρονικά μέσα, να δοθεί η δυνατότητα στον κόσμο να την υποβάλει χωρίς άγχος όσοι έχουν πληρωτέ ποσό να το καταβάλουν την ίδια ημερομηνία. Την ίδια ώρα, ο Γιάννης Τσαγκάρης, μιλώντας στον Α, κάλει τους φορολογούμενους να μην έχουν καμία ανησυχία, διαβεβαιώνοντας πως όλα έχουν απλοποιηθεί. Δεν υπάρχει κανένα λόγος να ανησυχούν. Θα έχουν αρκετό χρόνο και όπως θα δείτε και η δήλωση έχει απλοποιηθεί με τέτοιον τρόπο ώστε εκεί που χρειάζεται να γίνουν υπολογισμοί, να προστεθούν τα ποσά, δεν υπάρχει ανάγκη πλέον. Όλα γίνονται αυτόματα. Ενώ όπως εξηγεί, θα λειτουργούν πανκύπρια και κέντρα εξυπηρέτησης για όσους δεν έχουν είτε τα ηλεκτρονικά μέσα να υποβάλουν τη φορολογική τους δήλωση, είτε γιατί δυσκολεύονται με τη διαδικασία. Τα οποία θα επανδρώνουν λειτουργή μας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε οποιοδήποτε φορολογούμενος, αν δεν έχει ηλεκτρονικό υπολογιστή και υπάρχει ανάγκη να υποβληθεί η δήλωση από κάποιον πρόσωπο, τότε θα μπορεί να πάει εκεί και θα μπορεί ο λειτουργός μας να βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο. Σε σχέση με την εγγραφή στο σύστημα TaxisNet, ο έφορος φορολογίας ανέφερε ότι έχει σταλεί ο μοναδικός αριθμός σε όλους τους φορολογούμενους που είναι καταχωρημένοι στο Μητρό του Τμήματος Φορολογίας ταχυδρομικά. Μέσω αυτού του μοναδικού αριθμού εγγραφής είναι πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή μιλούμε σε μερικά δευτερόλεπτα κάποιος να μπει μέσα στην ιστοσελίδα του TaxiNet και να κάνει την εγγραφή του χωρίς πρόβλημα. Ούτε ειδικές γνώσεις ηλεκτρονικών υπολογιστών χρειάζονται, ούτε οτιδήποτε. Ο παλιός ο τρόπος εγγραφής στο TaxiNet που υπόβαλες έντυπα αίτησης, εξουσιοδότησης και ούτω καθεξής έχει καταργηθεί πλήρως. Καταλήγοντας, ανέφερε ότι όσοι δεν έχουν πάρει το μοναδικό αριθμό εγγραφής μπορούν να επικοινωνήσουν με το τμήμα φορολογίας για να τους δοθεί.